Καλημέρα στον αγαπημένο μου φαν. Yep. Αυτή είναι η έρημος στο μέσο του Ποπόδε. Ξυπνήσε εμάς αέρα στο πρωί. Είμαστε σπελαφάκια. Δεν κι άλλοι website. Και μετά πρέπει να βρούμε τον τρόπο μας σιγά σιγά να φύγουμε. Και κάθε τρεις και λίγο έχει Salt Lakes. Γεμάτος ο πόδας. Πάει, Salt Lake. Πάει, Salt Lake. Και να πάμε κάπου και μέσα, έχει άλλο 3-4 Salt Lake να περάσουμε και κάπου να βρούμε δρόμο. Μόνος σου με τίποτα δεν τα κάνουμε. Θέλεις και αυτοκίνητα επειδή είναι πολύ εύκολο να μείνεις. Love you. See you.